Tango 011. Copy. I'm copy Timor. My name is Bert. Bravo Echo Romeo Tango. You will try my thank you for the dollar. Bye bye. Bye bye. All the best from Greece. Bye bye. 73. Secure. Sierra Victor 3. India Echo Germany. Stroke 1. Stroke portable. Sami con there. Stand by. Τρέξιμο, λογαριασμοί και δουλειά, άγχος, ακρίβεια, χρέη δανεικά. Πάντοτε συνοστισμός μες στο τραμ και πάντα εκεί το κινητό χτυπά. Να μαγειρεύσεις το πρωί, να πλώσεις ό,τι έχει κληθεί, να σιδερώσεις, να μαζέψεις, να σκουπίσεις πριν αρθεί μετά να πάμε στη λαϊκή. Και πίτα ούτε νερό ΔΕΗ για να πληρώσω. Give me a break. Αν είσαι σπίτι, τότε ετοιμάσου για Χαβάη. Πάμε κάπου που δεν έχουμε πάει, μόνο μην κάτσουμε άλλο σπίτι. Αν είσαι σπίτι, τότε ετοιμάσου για Χαβάη. Πάμε κάπου που δεν έχουμε πάει, μόνο μην μείνουμε άλλο σπίτι. Alpha Tango 011. Να ξαπλώσουμε All the best from Greece. Γεια σου φίλε. Bye bye. Επανεύει πάρα πολύ το με τελευταία. Secure.